Καλησπέρα. Σίγουρα το mastering είναι μια διαδικασία το οποίο απασχολεί πάρα πολύ όλα τα χρόνια τη μουσική βιομηχανία και τους ειδικούς στον ήχο. Αλλά σήμερα θα δούμε κάτι πολύ γρήγορο, πως με ένα plugin μπορούμε να κάνουμε ένα demo master για μια ηχογράφηση που έχει γίνει και θέλουμε να τη δουλέψουμε ή για ένα instrumental το οποίο θέλουμε να ντεμάρουμε κάπου. Είναι πάρα πολύ γρήγορο και πρακτικό και το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό σε σχέση με το να βάλει σε σειρά το ένα plugin μετά το άλλο. Για πάμε στο Pro Tools να δούμε πώς και τι. Λοιπόν, έχουμε αυτό το κομμάτι και τα level τα βλέπουμε και το μαγικό plugin για mastering γρήγορο είναι το Waves φυσικά και λέγεται Maserati GRP. Τα settings είναι πάρα πολύ απλά. Πατάμε το master και με το sensitive knob πάμε μέχρι το φωτάκι να κυτρινήσει και να γίνει προς κόκκινο, ένα τσακ προς κόκκινο. Στην προηγούμενη περίπτωση είμαστε κάπου εδώ. Πιστεύω ότι για 2 κουμπιά να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο και να ακούγεται και ψηλοάρτιο αξίζει. Αυτά για το γρήγορο mastering. Έχουμε ένα απλό demo project αυτό. Μπορούμε να κάνουμε ένα session αν θέλετε να δείτε πως κάνουμε και αυτά τα adlibs. Πείτε μου στα βίντεο αν θέλετε να δούμε γενικά το processing αυτό. Και κάπως έτσι έχουμε ένα πολύ γρήγορο mastering, αρκετά καλό για να μπορεί να ντεμαριστεί. Σίγουρα δεν είναι το τελικό master σε ένα track το οποίο θα κυκλοφορήσει, αλλά για κάποιο instrumental, κάποιο beat ή για demos νομίζω ότι αξίζει, και μόνο που πατάς μόνο 2 κουμπιά και έχεις αυτό το αποτέλεσμα is worth it. What's that really mean? Talking all that gibberish. What's really the dealio? I'm right here still in yo. If you didn't know, no.